καφεδάκι και γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο εδώ στο προφίλ μου στο YouTube. Μου λείψατε. Εσάς σας έλειψα? Ελπίζω να σας έλειψα, γιατί σήμερα, συγγνώμη για το απέσιο background που έχουμε, αλλά θα κάνουμε ξεκαθάρισμα ντουλάπας. Δεν ξέρω αν είστε σαν και εμένα, αλλά εγώ είμαι λίγο πολύ έως πάρα πολύ κακή στο κομμάτι της ντουλάπας μου. Δηλαδή, μια φορά το μήνα πάντα θα τη βγάλω όλη και θα την ξαναβάλω μέσα. Να δω τι χρειάζομαι, να δω τι φοράω, να δω τι έχω ξεχάσει. Δεν έχω πάρα πολλά ρούχα, θεωρώ, συγκριτικά με άλλες γυναίκες, αλλά και πάλι έχω κάποια που θέλω να τα ξεκαθαρίσω, να δω αν τα χρειάζομαι, να δω αν δεν τα φοράω και να τα δώσω. Οπότε, έχω βγάλει τη μισή ντουλάπα και έχουμε να βγάλουμε άλλη μισή. Θα σας δείξω αμέσως τι ακριβώς έχουμε να κάνουμε. Εκεί είναι οι ντουλάπες μας. Είναι δύο. Θα ξεκαθαρίσουμε μία-μία ξεχωριστά. Να δούμε τώρα, γιατί είναι και η φάση που αλλάζει η εποχή. Οπότε δεν θέλουμε πλέον πολλά μακριμάνικα. Επειδή θα πάω και το Σαββατοκύριακο στο πατρικό μου στη Δράμα, τα πηγαίνω εκεί όλα. Πάμε να ξεκινήσουμε. Να σου δείξω αρχικά, όταν εννοώ ότι τα έχω κάνει χάλια όλα. Το εννοώ. Κοίτα λίγο κατάσταση. Αυτά τα έχω βγάλει όλα έξω. Και αυτά εδώ που βλέπεις, αλήθεια σου λέω, τα φτιάχνω, τα νοικοκυρεύω και πάλι τα καταστρέφω. Δεν ξέρω πώς το κάνω. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε τι χρειάζομαι. Λοιπόν, τα έχω πετάξει σε μια άθλια κατάσταση, οπότε πάμε να τα ξεκινήσουμε. Θα χωρίσω τα καλοκαιρινά που θα μείνουν, δηλαδή θα τα φορέσω αργότερα και θα διώξω αυτά που είναι να πάνε στο πατρικό μου, που είναι πιο χειμερινά. Έχω κάποια φούτερ, έχω κάποια πουλοβεράκια που θέλουν να φύγουν. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, τώρα τα περισσότερα μαζεύτηκαν και πάμε τώρα στο part 2 που είναι από πάνω και έχω πάρα πολλά ρούχα εκεί πέρα, ιδιαίτερα κάτι αθλητικά, κάτι μπλουζάκια, χαμός. Οπότε πάμε να τα βγάλουμε όλα, ετοιμάσου, έχω πολλά πράγματα. Αυτά είναι κάπως διπλωμένα ήδη, οπότε δεν θα τα χαλάσω. Τα αφήσω εδώ απλά να δω τι έχω και τι θέλω να αφήσω βασικά στο πατρικό μου, γιατί πραγματικά θα πρέπει να φέρω και καλοκαιρινά. Αυτά σίγουρα δεν είναι διπλωμένα. Πώς καταφέρνω, ρε φίλε, και τα γκρεμίζω όλα, μπορεί να μου πει κάποιος. Αν υπάρχει κάποιο tip για να μην γκρεμίζεις τα ρούχα σου, παρακαλώ πάρα πολύ να μου το γράψετε. Έχω πραγματικά πρόβλημα σε αυτό το θέμα. Φίλε, και νόμιζα ότι δεν έχω πολλά ρούχα, αλλά τελικά κάθε φορά που τα βγάζω, συνειδητοποιώ ότι έχω πάρα πολλά. Ναι, έχω κλάψει τώρα. Δεν ξέρω με τι να πρωτοσχοληθώ, βοήθεια. Αυτά τα ρουχάκια πρέπει να χωρέσουν σε αυτή την ντουλαπίτσα. Το μόνο πρόβλημα που έχω με αυτό το σπίτι, ρε φίλε, ενώ είναι πάρα πολύ φωτεινό, είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι μικρούλι. Δεν χωράει πολλά πράγματα. Αλλά δεν με χαλάει κιόλας αυτό, γιατί καθαρίζει εύκολα, είναι φωτεινό, είναι ζεσταίνει πολύ εύκολα ή το καλοκαίρι ανοίγει στο air conditioner και είσαι πένα. Οπότε έχει κάποια θετικά και κάποια αρνητικά. Να δούμε πώς θα τα χωρέσουμε όλα αυτά. Ελπίζω να διώξω πολύ πράγμα, γιατί δεν γίνεται άλλο. Όχι, δεν γίνεται. Θα προσπαθήσω να διώξω. Πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε τι κρατάω και τι δίνω και τι πάει στο πατρικό μου. Φύγαμε. Προσπάθησα να κάνω ό,τι καλύτερο μπορούσα, να τα ξεδιαλέξω, να δω τι χρειάζομαι, τι δεν χρειάζομαι. Να πάνε κάποια, είπαμε, στο πατρικό μου, οπότε τα χειμερινά φεύγουνε. Και είδα τι χρειάζομαι. Έβαλα εδώ σε μια σειρά τα αθλητικά μου, τα πιο business, τα πιο χαλαρά και cool, οπότε πάμε να τα βάλουμε σε θεσούλες μέσα στο ντουλάπι. Θα ξεκινήσω με αυτή εδώ τη στήλη, που είναι τα πιο έτσι παντελόνια, υφασμάτινα παντελόνια. Παίρνω τα τζιν μου αυτά, τα οποία είναι τέλεια και βλέπουν πάρα πολύ στην καθημερινότητά μου, να τα βάλω μπροστά γιατί τα έχω έτσι να τα βλέπω, να μην τα ξεχνάω. Τα κολανάκια και τα αθλητικά μου θα μπουν σε μια γωνίτσα, τα οποία τα ρεδιά είναι τα πιο σημαντικά από όλα. Τα αθλητικά, τα φοράω συνέχεια, με βολεύουνε full. Αυτό πραγματικά είναι η υπενθύμησή σου να κάτσεις να κοιτάξεις την ντουλάπα σου, γιατί δεν μπορείς να φανταστείς πόσα ρούχα έχεις τελικά. Απαραίτητος ο καφές. Λοιπόν, μας έχει μείνει η τελευταία αστείο αυτή, η οποία είναι κάποια ρούχα που δεν τα φοράω ποτέ. Νομίζω ότι είναι καλοκαιρινά,
Δεν ξέρω καν τι είναι, δεν θυμάμαι καν. Αυτή η κοντομάνικη με έχει σώσει. Αυτό το κολλάν κάπως νομίζω πρέπει να το αποχαιρετήσω. Γιατί δεν με βολεύει πια πολύ, οπότε το βάζουμε στην άκρη. Επίσης αυτή δεν τη φοράω καθόλου, οπότε έφυγε. Εν τω μεταξύ, για κάποιο λόγο φαίνομαι πάρα πολύ ξεμαλιασμένη. Ελπίζω να φαίνεται σαν hairstyle. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω πώς τα κάναμε. Νομίζω βγήκε πάρα πολύ ωραίο, θα σας το δείξω. Λοιπόν, τα τζινάκια, τα οποία θα φορέσω όσο ακόμα αντέξω τώρα το καλοκαιράκι, τα αθλητικά σετάκια και εδώ πέρα έχουν μείνει κάποια κομμάτια. Δεν ξέρω πώς να τα κάνω να φαίνονται πιο όμορφα, νομίζω ότι δεν γίνονται καλύτερα. Βέβαια, είμαι και πολύ κακή εγώ σε αυτό το κομμάτι, αλλά κάπως οργανώθηκαν θεωρώ, κάπως μπήκε μια σειρά και επίσης μειώθηκαν αρκετά γιατί βγάλαμε αρκετά για καλοκαιράκι. Νομίζω βγάλαμε αρκετά λόγω καλοκαιριού, οπότε τι σημαίνει αυτό, ότι μπορώ να φέρω τώρα και τα καλοκαιρινά από τη δράμα και να πάρω και καινούργια ρούχα. Τώρα όμως ξέρω τι έχω, ξέρω τι χρειάζομαι και δεν θα πάρω έξτρα που δεν υπάρχει λόγος να πάρω. Αυτό το βίντεο ελπίζω να σου άρεσε. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Κάπως οργανώθηκα κιόλας και κάπως με βοηθάει όταν κάνω βίντεο να λέω θα κάνω αυτή τη δουλειά και την κάνω. Οπότε σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη βοήθεια. Ελπίζω να κάνεις και εσύ τη δουλειά σου, να δεις τι χρειάζεσαι και τι δεν χρειάζεσαι. Εννοείται μην ξεχάσεις να με κάνεις ένα subscribe και ένα like αν σου άρεσε το βίντεο. Αυτά, φιλιά πολλά και τα λέμε στο επόμενο. Bye!